Λοιπόν, αυτά ήταν για τον ψυχικό άνθρωπο, σε μια προσπάθεια να πεις τώρα τόσο πολύ και μεγάλη γνώση για τον ψυχικό, βιολογικό άνθρωπο, για τον φυσικό άνθρωπο. Όσο και να θες, δεν μπορείς μια ολόκληρη επιστήμη ζωής να την προσαρμόσεις μέσα σε λίγα λεπτά. Τώρα έρχομαι στο πώς διακρίνουμε αν ένας άνθρωπος είναι υγιής, έχει πνευματική υγεία, είναι όντως πνευματικός, ποιοτικός άνθρωπος, αυτό που έχουμε πει. Αν όντως αυτός ο άνθρωπος έχει φύγει από το βιολογικό, τον ψυχικό, τον τραγικό, τον νεκρό άνθρωπο, τον μισάνθρωπο, τον μισογίνη, τον μισοθυμώδη, τον νευρωτικό. Ο πνευματικός άνθρωπος και τα κριτήριά του. Το πρώτο κριτήριο του ανθρώπου που εξετάζουμε σε σχέση με το πνεύμα του και την υγεία την πνευματική που έχει είναι μία λέξη, θα την πω με συγκεκριμένο τρόπο. Είναι η λέξη σχέση, με σίγμα, κεφαλαίο, όχι σχέση χωρίς το σίγμα με μικρό ή να λείπει το σίγμα, γιατί στην ελληνική άμα πάρεις το σίγμα αυτό που θα μείνει θα είναι τραγικό. Σχέση ζωής. Ό,τι και να κοιτάξουμε στον πνευματικό άνθρωπο θα το έχετε νόμο και κανόνα. Είναι η σχέση. Μιλάμε για σχέση ζωής. Σιγά σιγά θα το καταλάβω. Ελέγχοντας έναν άνθρωπο, αν η υγεία του είναι, η πνευματική του υγεία είναι καλή, κοιτάζω τη σχέση που έχει με το Θεό. 2. Τη σχέση που έχει με τον εαυτό του. 3. Τη σχέση που έχει με τον συνάνθρωπο. Πάλι από την αρχή. Κοιτάζω τι σχέση ζωής έχει με το Θεό. Τι. Πώς. Γιατί μπορεί να αγαπάει το Θεό και να είναι γεμάτος θρησκευτικά μίση. Μπορεί να είναι, αυτός δεν είναι πνευματικός. Μπορεί να ασκείται, να θέλει, να καλλιεργεί την ένθεη αγάπη της ψυχής του, του μυαλού του. Να θέλει, αλλά δεν φτάνει. Αλλά δεν έχει φτάσει ακόμα. Εγώ λέω για τον άνθρωπο που έχει φτάσει. Όταν ο άνθρωπος έχει φτάσει να έχει υγεία πνευματική, η σχέση του με το Θεό είναι σχέση αγάπης. Σχέση και αυτή η αγάπη είναι και καθαρμένη. Δεν έχει μέσα του μίση, δεν έχει εμπάθειες, δεν έχει εχθρότητα, δεν έχει κακότητες, δεν έχει κρίσεις, δεν έχει αντικρούσεις, δεν έχει βλασφημίες, δεν έχει μικρότητα, δεν έχει ανθρωπέμο άρνηση του Θεού του και του εαυτού του. Είναι φύση αδύνατο. Έχει επιλέξει να αγαπάει αυτό. Όχι γιατί εγώ τον κορόιδεψα για τον Χριστό που αγαπάω, που αγαπάει, με κορόιδεψε και να γίνω εγώ θηρίο να του βγάλω τα μάτια. Αυτά είναι φαντασίες. Είναι δαιμόνια με θρησκευτικά καλύματα. Ο άνθρωπος που έχει ιερή σχέση ζωής με την θεϊκή αγάπη είναι θεοφόρος. Δεν παίζει. Δεν βγαίνει από την οδό αυτή. Δεν βγαίνει να τον γδάρεις, να τον κρεμάσεις. Το έχουμε δει στους αιώνες αυτό. Δεν λέω είμαι, παιδιά, μην παραξηγηθούμε. Λέω άλλο. Περιγράφω με σαφήνεια ποιος είναι ο υγιής στο πνεύμα άνθρωπος. Είναι ο άνθρωπος που έχει ιερή σχέση ζωής με την θεϊκή αγάπη μέσα του. Ευκαιρία να σας πω ότι όλες οι αγάπες της ζωής είναι τίμιες, είναι καλές. Εγώ έχω μάθει, με έχει μάθει ο Θεός μέσα μου, με έχει μάθει η θεϊκή αγάπη μέσα μου, με έχει μάθει αυτό που ζει μέσα μου, ότι αυτό που αγαπάω εγώ να το διατηρώ, να το υποστηρίζω, να το θέλω. Και αυτό που αγαπάει ο οποιοσδήποτε άλλος, να το σέβομαι. Δεν πειράζω, δεν ενοχλώ, δεν θα προσβάλλω ποτέ αυτό που αγαπάει άλλος, ακόμα και αν αυτό το άλλο είναι εχθρικό εναντίον μου. Είναι δική του αγάπη. Αυτός θα ωφεληθεί, αυτός θα καταστραφεί. Οι αγάπες, όχι οι θεϊκές, οι αγάπες όλες του ανθρώπου, αγαπάω τη φύση, αγαπάω την χτίση. Αγαπάω τον εαυτό μου, αγαπάω την πρόοδο. Αγαπάω την επιστήμη, αγαπάω τον συνάνθρωπο, αγαπάμε. Όλοι αγαπάμε. Ο σωστός άνθρωπος αγαπάει. Και ο βιολογικός άνθρωπος αγαπάει. Και το ζώο αγαπάει το παιδάκι του και το περιβάλλον του και τη φωλιά του. Όλοι δεν αγαπούν. Κοίταξε τώρα. Όλες οι αγάπες, όσο πλούσιο και να σε κάνουν,
Ποτέ δεν δύνανται όλες οι αγάπες να σε κάνουν θεϊκόν. Μόνο η λατρευτική αγάπη που έχεις καταθέσει τον εαυτό σου και η αγάπη σου είναι εξαρνισμένη και ιερή, η αγάπη προς τον Θεό γιατρεύει όλη την ψυχοσωματική ολότητα και οντότητα του ανθρώπου. Μόνο αυτή. Ξεκάθαρα, πάτε όπου θέλετε. Διδαχτείτε ό,τι θέλετε. Οικονομάτε όσο θέλετε. Γίνετε ό,τι θέλετε. Θα έρθει η στιγμή που θα πείτε ο Παναγόπλος μιλάει σωστά. Το πρώτο κριτήριο λοιπόν είναι η αγάπη, η σχέση που ο άνθρωπος έχει με το Θεό. Αν αυτή η σχέση είναι σχέση ζωής, γιατί σχέση όλοι έχουμε με το Θεό και ο άπιστος έχει σχέση με το Θεό. Ποια είναι η σχέση? Δεν σε θέλω. Παράτα με. Τώρα μου φορτωθείς εσύ κοινό σου. Και ποιος είπε, λέει κάποιος, μου έλεγε κάποιος, και ποιος είπε του Ιησού να γίνει Θεός μου και να σταυρωθεί? Του παγώ να σταυρωθεί για μένα. Μου έλεγε έτσι ο άνθρωπος, τα πίστευε αυτά. Δεν τον θέλω. Λοιπόν, αυτό ήταν μια σχέση, αλλά δεν είναι σχέση ζωής αυτό. Όταν λες έχω σχέση, όλοι έχουμε σχέση, με οτιδήποτε, με την αγνιά μας. Μπορεί να μην την ξέρω την αγνιά μου, αλλά αυτό είναι μια σχέση. Αυτή η σχέση δεν μου δίνει καρπούς εμένα, δεν μου δίνει επίγνωση του εαυτού μου, δεν μου δίνει, χάνω, δεν το ξέρω, δεν το γνώρισα ποτέ, δεν μου το είπε κάποιος. Ναι, παρά τα αυτά είναι σχέση. Όταν η σχέση είναι σχέση ζωής προς τον Θεό. Αν προς τον Θεό, τότε πραγματικά ο άνθρωπος γίνεται ιερόον. Η οντότητα που μέσα σας κατοικεί, όταν καλλιεργήσετε τη θεϊκή αγάπη και είναι απαλλαγμένη από μίση, τραχύτητες, κακότητες, μικρότητες, βλακίες, θρησκευτικές, φανατισμούς, φιλετικούς φανατισμούς, και αυτή την ψώρα που έχουν ότι εμείς είμαστε ιδιαίτεροι και οι άλλοι είναι τίποτα. Μόνο εμείς είμαστε λαός δυνατός, ο ελληνικός για εμάς. Για τους Εβραίους ο Εβραϊκός, οι άλλοι είναι τίποτε. Για τους οι εκλεκτοί φιλοί, οι άρια φιλοί, οι άλλοι, όλοι έχουν τιμή. Ο θεϊκός άνθρωπος δεν υπόκειται σε τέτοια. Η σχέση του με τον Θεό, με τη θεϊκή αγάπη μέσα του, είναι σχέση ζωής. Θα σου πω και ένα παράδειγμα, Δημήτρια. Κάποτε μου έλεγε κάποιος, δεν υπάρχει Θεός και είσαι πλανεμένος, Παναγόπλε. Δούλευα τότε στο μετρό, εργάτες. Και λέω, μπορεί, δεν ξέρω δεν έχω ακόμα την ικανότητα να σου αλλάξω τα μυαλά, ούτε με ενδιαφέρει κάτι τέτοιο. Άκου όμως κάτι που θα σου πω. Και αν Θεός δεν υπάρχει, η αγάπη που έχω εγώ προς το Θεό, η καλλιέργεια που έχω κάνει σε αυτή την αγάπη, το ότι εμένα με καλλιεργεί, το ότι εμένα μου δίνει, με φέρνει να σε σέβομαι, να σε εκτιμώ, να ανέχομαι, να δέχομαι με τρόπο που ούτε εγώ καταστρέφω εμένα, ούτε σε εσένα γίνομαι επιθετικός. Αυτό δεν μπορείς να το αμφισβητήσεις. Λέω όχι, αν εσένα καλλιεργεί αυτό, κάποιον άλλο να το καλλιεργεί κάτι άλλο. Εντάξει, λέω κάτι άλλο, μπορεί να το καλλιεργεί το θέατρο κάποιον. Αλλά εμένα με καλλιεργεί αυτό. Έχεις κανένα παράπονο ή κάποιος από εδώ από εμένα, λέω? Λέει ποτέ. Ήτανε συζήτηση τώρα, έργα. Λέω τότε, εγώ έχω παράπονο από εσένα και πολλά παράπονα από τους άλλους αφού συζητάμε, γιατί εκεί φέρθηκες έτσι και γιατί φέρθηκες, γιατί δεν έχεις καλλιεργήσει ούτε την πιο απλή σου αγάπη, άνθρωπε μου, μέσα σου. Όταν ο άνθρωπος δεν καλλιεργεί και αυτές τις άλλες αγάπες, είπαμε ότι όλες οι αγάπες δεν επαρκούν. Δεύτερο κριτήριο του ανθρώπου, ο οποίος έχει πνευματική υγεία, είναι η σχέση με τον εαυτό του. Όλοι έχουμε σχέση με τον εαυτό μας, και ο καλός και ο κακός, και ο έξυπνος και ο κουτός, και εκείνος που γνωρίζει και εκείνος που αγνοεί, και ο πλούσιος και ο φτωχός. Σχέση με σχέση του εαυτού μας διαφέρει. Άλλη σχέση του εγωιστή με τον εαυτό του και άλλη σχέση ενός Αγίου με τον εαυτό του. Σχέση έχει και ένας άνθρωπος που είναι βίαιος, αρπακτικός, συμφεροντολόγος. Σχέση έχει ένας άνθρωπος που μέσα του έχει το δαίμονα, το διάλο της πλεονεξίας. Σχέση έχει ένας άνθρωπος με τον εαυτό του που έχει όλη την κατάκριση του σύμπαντος.
σχέση έχει και ένας άνθρωπος που είναι αγνός. Σχέση με σχέση διαφέρει. Η σχέση με τον εαυτό μας είναι σχέση όχι τιμής, όχι απλής συζήτησης. Είναι η σχέση που ο άνθρωπος φτάνει να συμπεριφέρεται στον εαυτό του με ευγένεια, δεν υπερασπίζεται τον εαυτό του σε δίκαια και άδικα, αλλά εξελίσσει τον εαυτό του. Μπαίνει σε μια αυτογνωσία ζωής και ξέρει ότι αυτός είναι υπεύθυνος να δίνει την ευτυχία, αυτός είναι υπεύθυνος να κρατήσει τον εαυτό που επέλεξε. Η σχέση με τον εαυτό μας, όταν είναι θεϊκή, όταν η σχέση είναι ανώτερη, δεν με ενδιαφέρει δεν με ενδιαφέρει, είναι λάθος. Δεν σταματάμε σε μία αυτογνωσία, σε ένα γνώθι σε αυτόν που μας φτάνει να είμαστε καλά παιδιά, να καταλάβω πώς γεννήθηκα λάθος, σαν οντότητα πώς γεννήθηκα λάθος, πώς έγινα παλιάνθρωπος, πώς απόκτησα κακό χαρακτήρα, πώς εκμεταλλεύτηκα έναν άνθρωπο, δηλαδή να αρχίσω να σμιλεύω τον εαυτό μου και να κάνω έναν άνθρωπο καλόν, φυσικό, ωραίο. Δεν αρκεί η αυτογνωσία του να καταλάβω ποιος είμαι, τι είμαι και πού πάω. Η αυτογνωσία όταν έχουμε καλή σχέση με τον εαυτό μας είναι η λαχτάρα να κατανοήσω πώς ο Θεός βλέπει εμένα. Όχι πώς εγώ βλέπω τον εαυτό μου με εμένα ή πώς με βλέπει το περιβάλλον με εμένα. Ούτε να αποκτήσω μια αυτογνωσία ανώτερη που χρειάζεται, καλύτερη, που είναι απαραίτητη, πιο πλούσια, πιο πλατιά, με μια αντίληψη καλύτερη της ζωής, για να έχω καλύτερη επικοινωνία με το περιβάλλον, με τους ανθρώπους μου. Δεν αρκεί αυτό. Γιατί αυτή, ναι μεν βοηθάει αυτού του είδους η αυτογνωσία, αλλά δεν σε ολοκληρώνει ως οντότητα, ως ύπαρξη. Όταν η σχέση σου γίνει ιερή, λεπτή και ζωής με τον εαυτό σου, τότε αρχίζεις μέσα σου να έχεις το φως του πώς σε κατανοεί στα αλήθεια ο Δημιουργός σου. Το τονίζω πάλι, η σχέση της πνευματικής υγείας είναι κατάσταση θεοφόρου ανθρώπου. Και για να μην αφήσω τα μυαλά να τρέξουν αλλού ότι κάνω κάποια θεολογική συζήτηση, δεν θέλω να πείσω κανέναν εγώ για αυτά. Θα σας το πω αλλιώς. Όταν ο άνθρωπος έχει ανώτερη σχέση με τη θεϊκή αγάπη ζωής, όταν έχει ανώτερη σχέση με τον εαυτό του ζωής, τότε θα λέγαμε είναι ένας υπέροχος άνθρωπος, είναι ένα ολοκληρωμένο όν, έχει επιλέξει τον εαυτό του και δεν παίζει, δεν προδίδει τον εαυτό του. Έχω επιλέξει να είμαι αυτό που βλέπεις τώρα. Έλα να με δεις σε όλες τις συνθήκες ζωής, σε χαρά, σε λύπη, σε πόνο, σε μέρες, σε αδικίες, σε ό,τι θες. Γιατί μέσα στη ζωή είμαι κι εγώ. Άρα δηλαδή κατεβαίνοντας από το θεολογικό σου δείχνω το ίδιο, μιλάμε για μια οντότητα που μέσα της έχει φως ουράνιο. Υπηρετεί τον θεϊκό άνθρωπο της ψυχής του. Υπηρετεί την ανθρωπιά αυτή που με τη λέξη περικλείεται ανθρωπιά, που είναι η μεγαλοσύνη της ψυχής. Όπου μεγαλοσύνη ψυχής, εκεί ο Θεός, εκεί ο ανώτερος άνθρωπος, εκεί είσαι ολοκληρωμένος. Δεν δίνασαι εκεί με τη λογική σου να βλάπτεις τον εαυτό σου. Δεν υπερασπίζεσαι σαν διάολος τον εαυτό σου. Δεν δίνεσαι με το στόμα σου να βλάπτεις τα όντα γύρω σου και τον εαυτό σου. Γιατί όταν έχεις ένα στόμα που μορολογεί, λέει βλακίες, λέει πού θα πάνε αυτά, ξέρετε. Μέσα σας. Λόγος αηδίας θα χτίσει νου αηδίας, λόγος αηδίας θα χτίσει συναίσθημα σκοτεινό αδικίας, λόγος φοβικός θα δημιουργήσει μέσα σας ύπαρξη νευρωτική, αγχωτική. Λόγος ψυχρότητας και θα γίνετε οντότητες που ούτε τα ντερά τους δεν θα ανέχονται. Άρα δηλαδή δεν στοχεύω να σας κάνω ντε και καλά να αγαπήσετε το Θεό. Δεν με ενδιαφέρει αυτό. Με ενδιαφέρει να συνειδητοποιήσουν οι ακροατές και όσοι από εμένα διδάσκονται τις δυνάμεις τους, τον εαυτό τους, για να επιλέξουν μόνοι τους ποιον εαυτό θέλουν. Την αυτογνωσία τη θέλεις για να επιλέξεις ποιον άνθρωπο, τι οντότητα θες να κατοικεί μέσα σου. Να επιλέξεις τι νου θα έχεις, να επιλέξεις τι στόμα θα έχεις, τι όνειρα θα έχεις. Και αν γκρεμιστούν τα όνειρά σου, θεϊκός θα μείνεις, οντότε θα μείνεις.
Όταν είσαι φτωχός, υλικά, τελείως φτωχός, πρέπει να θυμάσαι ότι η φτώχεια δεν είναι η ύπαρξή σου. Η φτώχεια είναι ένα τσιμπούρι που κάτσε πάνω σου. Όταν σε προσβάλλει ο κόσμος και σε εξευτελίσει ο κόσμος και σε αδικήσει ο κόσμος, θα πρέπει να ρωτήσεις ένα απλό πράγμα. Αν έχεις αυτογνωσία ιερή, αυτά τα έκανα? Όχι. Γιατί απαντάς ειλικρινά στον εαυτό σου. Τότε αφορά αυτούς. Εάν τα έκανες, έχεις το δικαίωμα να αλλάξεις ή να τα δεχτείς. Είναι σημαντική η αυτογνωσία, αλλά δεν ολοκληρώνεται ποτέ. Εάν η σχέση με τον εαυτό σου δεν φτάσει να είναι σχέση ζωής. Τρίτη σχέση. Τρίτο κριτήριο, συγγνώμη. Τρίτο κριτήριο για την πνευματική υγεία ενός ανθρώπου, Δημήτριε, είναι η σχέση με τον συνάνθρωπο. Όλοι έχετε ακούσει την εντολή αγαπάτε τους συνανθρώπους. Ξέρετε. Προ Χριστού, όλοι οι φιλόσοφοι, οι διανοούμενοι τότε της εποχής, ακόμα και σήμερα πολλοί που δεν έχουν δεχτεί τον Χριστό ως δάσκαλο, ως ιερόν, ως Θεό, ως δημιουργό, που δεν τον έχουν δεχτεί ή δεν το ξέρουν ακόμα, και αυτοί που το έχουν δεχτεί δεν ξέρουν τι είναι ο συνάνθρωπος. Ποιος είναι ο συνάνθρωπος? Ακόμα. Ναι, μεν ο ανώτερος νους σου λέει αγάπα τον συνάνθρωπο. Γιατί στο λέει? Γιατί δεν αγαπάμε ο ένας τον άλλον. Γιατί δεν αγαπάμε τον τερά τους. Γιατί δεν αγαπάμε τον τερά. Γιατί δεν ξέρουμε να αγαπάμε. Δίνει εντολή. Ναι, αλλά εγώ γιατί τα λέω αυτά? Να σου πω. Είναι αναπάντητο ερώτημα, ήταν αναπάντητο ερώτημα προ Χριστού, στα πιο ανώτερα ερωτήματα, που οι σοφοί της κάθε εποχής δεν μπορούσαν να απαντήσουν. Το ερώτημα αυτό το έχει απαντήσει ο Χριστός σε μια συζήτηση με έναν νομικό εκεί που έγινε, αλλά δεν είναι για αυτή τη στιγμή. Η αγάπη για τον συνάνθρωπο. Όταν η σχέση μου με τους συνανθρώπους μου είναι καλή, αυτό δείχνει και εμένα σαν οντότητα και το περιβάλλον μου ότι εγώ δεν είμαι επιθετικός του περιβάλλοντός μου. Για να τα πάρουμε. Η σχέση ζωής με τον συνάνθρωπο. Πώς εγώ να έχω καλή σχέση όταν το περιβάλλον μου με εχθρεύεται και με περιφρονεί? Ξεκινάει ένας τεράστιος διάλογος. Ποιος είναι αυτός ο συνάνθρωπος τελικά? Εγώ ξέρω τη μάνα μου, τον πατέρα μου, άντε και 5 δικούς μου. Ναι, αλλά τι γίνεται πιο πέρα? Σταματάει η αγάπη μου. Άντε αγαπάω τη φιλή μου, γιατί εμείς οι Έλληνες είμαστε ιδιαίτερος λαός, είμαστε φωτισμένος λαός. Είχαμε 5 σοφούς που τους σκοτώσαμε και εμείς τους σκοτώσαμε, όχι άλλοι. Τώρα τους θυμάμαι. Οι σοφοί μας σαν Έλληνες που δόξασαν την Ελλάδα είχαν αυτό το νου, εμείς έχουμε άλλο μυαλό, καμία σχέση με το δικό τους. Αυτοί είχαν ένα χαρακτήρα που ο δικός μας χαρακτήρας δεν έχει καμία σχέση με το χαρακτήρα του Σοκράτη, Παρά τα αυτά είναι δική μας. Ναι, και καμαρώνουμε εμείς για αυτούς. Ωραία, καλά κάνουμε, καλό είναι για να έστω και μία τέτοια τιμή. Λοιπόν, κριτήριο υγείας για τον άνθρωπο είναι η αγάπη για τον συνάνθρωπο. Ναι, αλλά προσπαθώ να σας πω ότι πολλοί αγαπούν τον συνάνθρωπο μέχρι τα όρια του εαυτού τους, μέχρι τα όρια τα οικογενειακά τους και μετά είναι περιφρονητέ του ανθρώπου. Σήμερα σχεδόν παγκόσμια στην ανθρωπότητα. Παγκόσμια άνθρωπε. Η μεγαλύτερη αρρώστια είναι η αποξένωση του ανθρώπου με τον άνθρωπο. Γιατί? Είναι βαθιά μέσα τους οι περισσότεροι περιφρονητές του ανθρώπινου είδους. Και από εκεί απορρέει ένα τεράστιο καταιγισμός πνευματικών ασθενειών, διανοητικών ασθενειών, πνευματικό έκτρωμα χαρακτήρων, συναισθηματικά φορτία τρελά, γεμάτα μίση, επάθειες. Ρώταγα πρόσφατα σε μία πόλη ένα παιδάκι που βρίσκεται, κάτι έψαχνα και μου απάντησε τόσο θυμώδη, τόσο ξένος. Και το πλησιάζω πιο πολύ και λέω να σου πω ναι ρε, γιατί μου απάντησες θυμωμένα? Τι κακό σου έκανα εγώ και απάντησα θυμωμένα? Απάντησες θυμωμένα? Γιατί είσαι επιθετικός εναντίον μου? Τι συμβαίνει με εμένα και τι έχω και σε θύμωσε? Και λέει με συγχωρείτε κύριε, δεν το κατάλαβα. Γιατί? Είδες πόσο ειλικρινά απάντησε το παιδί? Γιατί έχει εμποτιστεί αυτή την ατμόσφαιρα.
Ποια αγάπη συνανθρώπου να βιώσει αυτό το παιδί στο αύριο? Ποια διανόηση να βγάλει υπέρ του ανθρώπου? Ποια επιστήμη θα μπορέσει να εργαστεί υπέρ του ανθρώπου? Θα αποτύχει στον εαυτό του, στο περιβάλλον του, ή θα περάσει τόσα πολλά για να πει Θεέ μου αμάρτησα? Πάρα πολλά θα πρέπει να περάσει. Η πνευματική υγεία ενός ανθρώπου διακρίνεται από τη σχέση που έχει με τον Θεό, ζωής. Σχέση ζωής με τον εαυτό του, είναι εκφραστής και υπηρέτης της ζωής. Μου έλεγε κάποιος που είχε αυτό το επίπεδο, ο οποίος ιερέας, μου είχε πει το εξής: εγώ ξέρω ότι αυτή τη στιγμή εδώ που ζω και στην κάθε στιγμή που ζω, πρέπει να εκφράζω το Θεό. Όσο παραπάνω Θεό μπορώ να εκφράζω, τόσο πλησιέστερα φέρνω το Θεό στους ανθρώπους και τους ανθρώπους στο Θεό. Αυτή είναι η δουλειά μου. Και το απάντησε. Και η δική μου, αλλά και η δική μας, εννοώντας ως εκπρόσωπος των ανθρώπων, αλλά εδώ κάτω δεν δουλεύουμε. Λοιπόν, σχέση με τον εαυτό μας. Όταν έχουμε επιλέξει τον εαυτό που είμαστε, τότε έρχεται βαθιά ειρήνη στην ψυχή μας. Εγώ έχω επιλέξει αυτό που είμαι. Δεν μπορώ να προδώσω το ιδεώδη μου, δεν μπορώ να προδώσω τις πεποιθήσεις μου, δεν με ενδιαφέρει να τις αλλάξω. Δεν με ενδιαφέρει όμως, δεν επιτρέπεται αυτό που μέσα μου έχω, δεν μου επιτρέπει να έρθω σε μίση, σε αντιπάθηση, σε εχθρότητα με κάτι που εσύ αγαπάς. Αυτό είναι δική σου αγάπη. Ακόμα και αν αυτό βλάπτει εμένα, άνθρωπε. Είναι λεπτές ισορροπίες, αλλά αυτή η σχέση επιτρέπει στα ανώτερα από εμένα να εκφραστούν μέσα από εμένα. Χωρίς αυτό δεν εκφράζεται τίποτα ανώτερο. Ούτε από την ψυχή σου, ούτε από τον εσωτερικό σου λάτρη, ούτε από την διανόηση που υπαρξιακά στο πνεύμα και στην ψυχή σου έχεις, ούτε από τους ανώτερους δασκάλους που μελέτησες και διάβασες σε αυτόν τον πλανήτη. Δεν γίνεται. Και η αγάπη για τον συνάνθρωπο, όταν δεν αγαπάς τον άνθρωπο, όσα και να κάνεις, όσα και να πετύχεις, σε ένα μεγάλο μηδέν, σε ένα υπέροχο τίποτα ή ένα τραγικό τίποτα. Παρά τα αυτά είσαι τίποτα. Και όταν λέω ένα υπέροχο, εννοώ μπορεί να φαίνεσαι στους ανθρώπους μεγάλους, ωραίος, δάσκαλος, μορφωμένος, με πανεπιστήμια, με δόξες, με αυτοκρατορίες. Αυτοκρατορίες. Είδα ανθρώπους πριν λίγο καιρό σε ένα άλλο βίντεο, μπορούμε να το πούμε αυτό, μεγάλους ανθρώπους, οικονομικά μεγάλους, μορφωμένους, να συμπεριφέρονται σαν τα πιο άξεστα όντα που υπάρχουν σε όλους τους αιώνες που πέρασαν. Θα μιλήσουμε μια άλλη στιγμή, ελπίζω να μπορέσω να το πω, να το καταθέσω για να βοηθήσω να καταλάβετε ότι όσο δεν καλλιεργείτε την αγάπη για τον άνθρωπο, για τον συνάνθρωπο, όχι περιορισμένα στα όρια του δικού σας περιβάλλοντος, του εαυτού σας, της οικογενειούλας σας, της πολιτείας σας, της χώρας σας, αλλά κατά κυριολεξία για την οντότητα άνθρωπος, όσο δεν καλλιεργείτε αυτή την αγάπη, ο κόσμος θα έρχεται και θα επανέρχεται, θα έρχεται και θα επανέρχεται, θα γίνεται και θα ξαναγίνεται τα ίδια που στους αιώνες, στην ιστορία των αιώνων έγινε. Δεν θα αλλάζει τίποτε. Ο άνθρωπος λοιπόν που έχει υγεία και σχέση με τον εαυτό του καλή, αγαπάει τον άνθρωπο και δεν παίζει, αγαπάει τον άνθρωπο και είναι στην κορονίδα, είναι στις πρώτες αγάπες του η αγάπη για τον συνάνθρωπο. Δεν είναι πρώτα το εγώ μου, μετά η οικογένειά μου, μετά τα θέλω μου, μετά δεν ξέρω και τελευταίος κάπου στο βάθος, κάπου 38η και πίσω η αγάπη μου για τον άνθρωπο, όταν έχει καλλιεργημένη την αγάπη για τον άνθρωπο. Όταν η αγάπη του για το Θεό είναι θεοφόρος, καθαρή και καθαρμένη και να το πω ανθρώπινα, όταν είναι οντότητα η οποία μέσα του έχει ξυπνήσει το φως και απέχει πάσης κακίας. Ξεκάθαρο. Δεν μπορώ να κάτσω να συζητάω με τις σκέψεις που είναι βρώμικες και πικρές. Μπορώ να κάτσω να συζητάω με συναισθήματα τα οποία είναι γεμάτα χολότητα, πικρότητα. Τι συζήτησες? Πριν συζητήσεις έχεις χάσει. Τι συζητάς τώρα? Τότε ο άνθρωπος αυτός που έχει μέσα το φως και έχει ιερή σχέση ζωής είναι και λέγεται εκφραστής ζωής.
Για αυτόν τον άνθρωπο δεν έχει καμία σχέση ο ψυχικός και ο πνευματικός, ο ψυχικός και ο βιολογικός άνθρωπος. Εγώ δεν μετράω τη ζωή σύμφωνα με αυτά που μετράνε ή αγαπάνε οι άνθρωποι. Και εγώ αγαπάω την περιουσία μου. Δεν ανήκω σε αυτήν. Και εγώ αγαπάω τα παιδιά μου. Αλλά δεν είναι Θεός τα παιδιά μου. Αυτό φαίνεται τραγικό που λέω. Ναι, αλλά για πρόσεξε κάτι. Αν ένας έχει θεοποιήσει την οικογένειά του, το συζητούσαμε πριν, Δημήτρη, δεν είναι Θεός. Και εγώ το λέω, αγαπάς την οικογένειά σου, συγχαρητήρια, δεν είναι Θεός. Μα ο Θεός είπε, δεν είναι Θεός, δεν είναι Θεός. Αυτό γιατί το λέω, γιατί όταν την έχει θεοποιήσει, πρώτα απ' όλα κινδυνεύει ο ίδιος. Δεύτερο, κινδυνεύει η ίδια του οικογένεια. Άλλο την αγαπάω πολύ, την αγαπάω έντονα, άλλο την αγαπάω τυραννικά, άλλο την αγαπάω σωστά. Όταν την αγαπάς, όταν αγαπάς το Θεό, τότε όλα θα γίνουν σωστά σε αγάπη σου. Το είπαμε πριν. Λοιπόν, και γιατί το λέω. Όταν αγαπάς λοιπόν τον εαυτό σου, το Θεό, τον συνάνθρωπο, όταν είναι και καθαρμένη αυτή η αγάπη, η σχέση ιερή της ζωής δεν κρίνεται καθόλου ο πνευματικός άνθρωπος με βάση τα κριτήρια των ανθρώπων. Καθόλου, μα καθόλου. Πάρτε παράδειγμα τους Αγίους σας. Είχανε λεφτά, είχανε δόξες. Για κοιτάξτε, το Χριστό που λατρεύετε. Είχε ύλη, είχε ανάκτορα, δεν τα χρειαζόταν αυτά. Δεν τα ήθελε αυτά. Καλά λέει, αυτός ήταν Θεός. Εντάξει, πάμε πιο κάτω σε άλλους ανθρώπους. Πάμε στο Σοκράτη. Πάμε σε φωτισμένα όντα. Κανένα από τα όντα τα πνευματικά που είχαν φως ζωής, κανένα δεν είχε κριτήριο ζωής και υπάρξεως αυτά που έχουν οι βιολογικοί άνθρωποι, οι ψυχικοί άνθρωποι, οι άνθρωποι καλοί, δεν είναι κακοί. Οι καλοί που αγαπάνε, που δουλεύουν, που χαίρονται. Αλλά είχαν άλλα κριτήρια. Δεν ζω ψυχικά, δεν ανήκω στην ύλη, δεν ανήκω στην κατώτερη σκέψη, δεν πρέπει να ανήκω, δεν με συμφέρει να το πω έτσι. Και το λέω αυτό για να δείτε και να ξέρετε ότι η σχέση της ζωής απαιτεί να είσαι εκφραστής της ζωής και στη θλίψη και στον πόνο και στην αδικία και στο μεροκάματο και στα πλούτη, γιατί ο άνθρωπος με όλα χαλάει. Με όλα χαλάει. Ο ψυχικός και ο διανοητικός και ο συναισθηματικός άνθρωπος, ο βιολογικός άνθρωπος χαλάει με όλα, με τα καλά και τα άσχημα. Ο πνευματικός με όλα προκόπτει. Με τον έπαινο προκόπτει. Γιατί δεν το καταπίνει σε καραμέλα. Με τα πλούτη θα κάνει καλό. Δεν δεσμεύεται από τα πλούτη. Δεν θεοποιεί το εγώ του. Δεν θεοποιεί το πλούτος. Δεν θεοποιεί τα μπράβο των άλλων. Δεν έχει να κάνει με αυτά. Έτσι λοιπόν η πνευματική υγεία του ανθρώπου είναι η σχέση ιερή με τη ζωή, με τον Θεό, με αυτά που αγαπάει, σχέση επιλογής του εαυτού του. Είναι αδιανόητο να μην έχει επιλέξει τον εαυτό του και ποιος θέλει να είναι και τι θέλει να είναι και ποιον υπηρετεί υπαρξιακά, και η σχέση με τον συνάνθρωπο, η αγάπη του για τον άνθρωπο, για αυτόν τον τραγικό άνθρωπο, για αυτόν τον ταλέπορο άνθρωπο, για αυτόν που τον μισεί, για τον άνθρωπο που είναι εσωτερικά επικίνδυνος, είναι οντότητα μέσα του, επικίνδυνο. Θα έχει αυξημένη αγάπη. Πολύ αυξημένη αγάπη. Γιατί βλέπουμε όλα τα ιερά όντα, όλα τα ιερά πλάσματα αγαπούσαν υπερβολικά τον άνθρωπο σε σημείο να σκανδαλιζόμαστε. Τι βρήκε ο Χριστός στον άνθρωπο και τον αγάπησε τόσο. Τι βρήκαν οι σοφοί και αγάπησαν τον άνθρωπο τόσο. Τι βρήκανε επιτέλους. Ξέρανε ότι αν δεν αγαπάς τον άνθρωπο, δεν υπάρχει πνευματική διάβγεια, φωτισμός πνευματικός μέσα σου. Θα είσαι εγκλωβισμένος στις σκιές της ύλης, στις σκιές των πιστεύων. Θα γίνετε Θεός το εγώ σου, ο τραγικός εαυτός σου. Αυτά, Δημήτρη. Ευχαριστώ.